Κλωναρίδης. Ο Καράμπελας έχει βγει μπροστά και κάνει ωραία τρίπλα πάνω στον Σκούφαλη. Το γύρισμα για το Σιαλμά. Πίεση σε ένα σπρώξιμο εκεί και η φάση με το δοκάρι για την ΑΕΚ σε αυτή την λόμπα, περισσότερο στο 10ο λεπτό. Καράμπελας, που βεβαίως ξεκινάει από τα μπάκα, αλλά τον έχετε δει να βοηθάει στην επίθεση, όπου η ΑΕΚ παίζει καλά και έχει και ένα σούτ εδώ, βολίδα από τον Κλωναρίδη, out. Ωραίο σούτ στο 13. Μπέλεκ, Γεωργίας. Παλιά η ευκαιρία εδώ, ο Χωσέ Κάρλος το δεξί, γκολ στο 15, το 1-0. Ο Ισπανός που κάνει καλό πρωτάθλημα και σε άλλες περιπτώσεις υπάρξει ο παίκτης που δημιουργεί γκολ, αυτή τη φορά σκοράρει και είναι το πρώτο του στο πρωτάθλημα. Η παλιά εδώ και η ευκαιρία με τον Σιαλμά, με τον Κλωναρίδη που κυνηγάει με τα πόδια ο Φεγκρούς, αλλά με άσχημο τρόπο στο 26ο λεπτό. Κοιτάξτε που έχει βγει ο γκολκίπερ του Πας Γιάννενα, που βγάζει σε πλάγιο και δικαιώνεται έστω και με τόσο ρίσκο. Εκτελεί ο Χωσέ Κάρλος. Προσπαθεί ο Μπέλεκ υπό πίεση, δεν μπορούν και ούτε τώρα με δεύτερη προσπάθεια στο σούτ του Κλωναρίδη. Με εντυπωσιακή επέμβαση ο Φεγκρούς κρατάει εκεί την εστία του σε αυτή τη φάση απαραβίαστη. Μπακαγιόκο κάνει σούτ, δεν είναι κακό. Ο Αραμπατζής με δεύτερη προσπάθεια μπλοκάρει στο 47. Θα δούμε τώρα την προσπάθεια του Χωσέ Κάρλος για την ΑΕΚ. Προς τα πίσω η μπάλα πάει στα δίχτυα και γίνεται από αυτόν γκολ από τον Πάντο. Το 2-0 στο 52, ενώ ο Αναστασιάδης δεν πιστεύει αυτό που βλέπει και χτυπιέται στον πάγκο. Και σε μια φάση όπου έβγαινε να μαζέψει ο Φεγκρούς την μπάλα, στο σήκωμα εκεί από τον Χωσέ Κάρλος, ο Πάντος προσπαθεί και βλέπετε εδώ λέει ότι δεν άκουσα, δεν συνεννοηθήκαμε, και στέλνει την μπάλα στα δίχτυα της ομάδας του. Ο Κυριάκος στη σέντρα, ευκαιρία για τον Πας, εδώ η μπάλα στο δοκάρι και η μπάλα τελικά στα δίχτυα με τον Κότσιο από τα 2 μέτρα στο 73, το 2-1 για τον Πας. Αυτό το φάουλ του Κυριάκου από την πρώτη ενέργεια, παίκτη της ΑΕΚ νομίζω να στέλνει προς τα πίσω. Ναι, είναι, αν είδα καλά, ο Μάκος που τον βρίσκει μπάλα στο κεφάλι και πάει στο δοκάρι. Κυριάκος προς την εστία, η μπάλα έξω με την επέμβαση του Αραμπατζή στο 84, εκπληκτική επέμβαση από τον γκολκίπερ της ΑΕΚ.